Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Μαλάκα, μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Στανή. Ποιος θα ρεις ότι είσαι μαλάκα? Σε γαμάω για πλάκα. Μαλάκα, μαλάκα, σου κάνω τράκα. Και δεν σου λέω ευχαριστώ. Από μένα ναι δεν πρόκειται να ακούσεις κάτι ευχαριστώ. Στο είχα πει, οι έρωτες τελειώνουν δηλαδή. Μετά από το γαμίσι πάω στην επόμενη βουλίτσα. Όπως κάνω με τη Χρύσα, όπως κάνω με τη Γιάννα και τη Λίτσα. Είσαστε στη μαύρη λίστα μου, χόρεψες την πίστα μου μωρό μου. Να γίνω MC δεν είναι το όνειρό μου. Γιατί είμαι και φαίνομαι, τα χάνω, τα τρελαίνω. Με γαμάω MCs, δεν θες να με δεις. Γιατί θα αλλάξεις είδος μουσικής. Θα γίνεις ροκάς, μη ρωτάς γιατί δεν πουλάς. Μόνο μουρι ξέρεις να πουλάς. Το πύργο που έκτισες διαλάς. Μίλα μας κι ας μη μας αγαπάς. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. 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 Δουλειά που γίνεται στο τάκα-τάκα. Τι κάνεις σε 2 ώρες? Μαλάκα, μαλάκα. Δεν κάνω πλάκα. Πιάστηκα στη φάκα της ραπ. Δεν κάνω πλάκα. Περιμένω φράγκα απ' το ραπ. Με λένε τάκι. Είμαι η τούτα και το κερασάκι. Τις ρήμες μου τις γράφω με μεράκι. Και ανάβω φωτιές σαν τσακουμάκι εδώ την κύλα καμά. Εγώ είμαι ό,τι πας που σε καμιά περίπτωση δεν πληρώνει εκτρωσή. Κι ας μου κάνει ο γιατρός της έκπτωση. Σημείωσε χι. Μαλάκα διαιτητή δώσε παράταση και δείξε κατανόηση. Κι αν δεν καταλαβαίνεις κάνε πως κατάλαβες. Γιατί ούτε εγώ καταλαβαίνω. Στις ρήμες μου επιμένω, περιμένω αυτό το γαμημένο εκατομμύριο. Όπως εσύ να βρει εμένα το ακροατήριο. Μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Μίλα μας κι ας μη μας αγαπάς. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Πού είναι ο παπάς σου? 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 Μαλάκο, σε είπα θεογκόμενα. Το πίστεψες μα εγώ αστειευόμουνα. Μαλάκο. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. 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 Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. Στανή. Ποιος θα ρεις ότι είσαι μαλάκα? Σε γαμάω για πλάκα. Μαλάκα, μαλάκα, σου κάνω τράκα. Και δεν σου λέω ευχαριστώ. Από μένα ναι δεν πρόκειται να ακούσεις κάτι ευχαριστώ. Στο είχα πει, οι έρωτες τελειώνουν δηλαδή. Μετά από το γαμίσι πάω στην επόμενη βουλίτσα. Όπως κάνω με τη Χρύσα, όπως κάνω με τη Γιάννα και τη Λίτσα. Είσαστε στη μαύρη λίστα μου, χόρεψες την πίστα μου μωρό μου. Να γίνω MC δεν είναι το όνειρό μου. Γιατί είμαι και φαίνομαι, τα χάνω, τα τρελαίνω. Με γαμάω MCs, δεν θες να με δεις. Γιατί θα αλλάξεις είδος μουσικής. Θα γίνεις ροκάς, μη ρωτάς γιατί δεν πουλάς. Μόνο μουρι ξέρεις να πουλάς. Το πύργο που έκτισες διαλάς. Μίλα μας κι ας μη μας αγαπάς. Είσαι μαλάκας, μαλάκα. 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 Δουλειά που γίνεται στο τάκα-τάκα. Τι κάνεις σε 2 ώρες? Μαλάκα, μαλάκα. Δεν κάνω πλάκα. Πιάστηκα στη φάκα της ραπ. Δεν κάνω πλάκα. Περιμένω φράγκα απ' το ραπ. Με λένε τάκι. Είμαι η τούτα και το κερασάκι. Τις ρήμες μου τις γράφω με μεράκι. Και ανάβω φωτιές σαν τσακουμάκι εδώ την κύλα καμά. Εγώ είμαι ό,τι πας που σε καμιά περίπτωση δεν πληρώνει εκτρωσή. Κι ας μου κάνει ο γιατρός της έκπτωση. Σημείωσε χι. Μαλάκα διαιτητή δώσε παράταση και δείξε κατανόηση. Κι αν δεν καταλαβαίνεις κάνε πως κατάλαβες. Γιατί ούτε εγώ καταλαβαίνω. Στις ρήμες μου επιμένω, περιμένω αυτό το γαμημένο εκατομμύριο. Όπως εσύ να βρει εμένα το ακροατήριο. Μαλάκα. Είσαι μαλάκας, μαλάκα.